Driving an electric vehicle can be complicated. You've got to plan your recharge time. Not speaking of finding a charging station and waiting in line, only to realize that you forgot your RFID tag. Carge completely changes that. The app allows you to book a spot at the charging station, navigate to the optimal path, and pay with your e-wallet. The app also has round-the-clock support in your language. Ready to enjoy a seamless charging experience? Download Carge on your smartphone. Λευτέρη, καλώς ήρθες στο Μονόκερο. Πριν ξεκινήσουμε τη συζήτηση, θα μας πεις λίγο τι είδαμε πριν. Καλώς σας βρήκα. Μόλις είδαμε μια εφαρμογή που απευθύνεται σε οδηγούς ηλεκτρικών οχημάτων. Τους βοηθά να βρίσκουν, να δεσμεύουν και τελικά να φορτίζουν τα αυτοκίνητά τους μέσω ενός και μόνο app, με πολύ απλό τρόπο και πληρώνοντας σε όλα τα δίκτυα. Και η εφαρμογή λέγεται Carge, σωστά τη λέω? Η εφαρμογή λέγεται Carge, ναι, από το Current εγώ όταν είχε πρωτοεμφανιστεί, δυσκολευόμουν λίγο στο να την πω, αλλά νομίζω ότι τα καταφέραμε τελικά. Θες να μας πεις λιγάκι, γιατί η ιστορία δικιά σας έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον και θα εξηγήσουμε στον κόσμο τι συνέβη και τα λοιπά στην πορεία, τη μικρή πορεία ζωή της Carge. Λίγο πώς ξεκίνησε η ιδέα και τα λοιπά, πώς ήταν η δική σου η εμπλοκή στην εταιρεία μαζί με τον συνεργάτη σου και τα λοιπά, συνεταιρό σου, λίγο έτσι να τα πούμε λιγάκι αυτά, γιατί έχουν εξής. Αυτή είναι και η ιδέα του Μονόκερου, να πούμε τις ιστορίες, τις επιχειρηματικές. Βέβαια. Όλα ξεκίνησαν από ένα απρογραμμάτιστο ταξίδι το 2020, λίγο πριν την πανδημία, όπου αποφάσισα να ενοικιάσω ένα ηλεκτρικό αυτοκίνητο και να κάνουμε ένα διήμερο ταξιδάκι εκτός Αττικής, όπου εκεί ήρθα αντιμέτωπος με ένα θέμα το οποίο είχε να κάνει με το πώς βρίσκω τους σταθμούς φόρτισης για το αυτοκίνητο, με ποιον τρόπο θα φορτίσω το αυτοκίνητο, δουλεύει ή δεν δουλεύει ο φορτιστής και τελικά πού πληρώνω και με ποια εφαρμογή. Εκεί βρέθηκα λοιπόν να έχω κατεβάσει αρκετές εφαρμογές στο κινητό μου και να μου δημιουργεί ένα άγχος το αν θα φτάσω στον προορισμό. Επιστρέφοντας πίσω, δεν μπόρεσα να το κρατήσω μέσα μου. Το μοιράστηκα με τον Πέτρο, τον Μπένο, που τότε εργαζόμασταν μαζί στην προηγούμενη startup και πήραμε την απόφαση να το ξεκινήσουμε, διότι δεν υπήρχε ακόμα στην αγορά μια τέτοια λύση. Και βέβαια μαζί με την Carge αναπτύχθηκε και η ηλεκτροκίνηση στην Ελλάδα, έτσι. Βαδίζαμε παράλληλα θεωρητικά και μόλις είχε ανακοινωθεί το νομοσχέδιο τότε περί ηλεκτροκίνησης κλπ. Μάλιστα ο ΚΑΔ μας δεν είχε δημοσιευθεί ακόμα στο γεμίο όταν βγάλαμε την εταιρεία και περιμέναμε πώς και πώς για να... Καινοτομία και στη γραφειοκρατία δηλαδή. Και στη γραφειοκρατία, ναι. Αλλά λίγο πάμε ένα βήμα πίσω να δούμε λιγάκι τι ακριβώς κάνει η Carge. Γιατί ο κόσμος λέει, δηλαδή, να ξεκινήσω από τον εαυτό μου, να σου πω την αλήθεια, στο κινητό μου θα βρεις 50 app. Οπότε, να δούμε λίγο τι κάνει ακριβώς το Carge. Ναι, βεβαίως. Ας το πάμε με ένα παράδειγμα. Αμέσως μόλις βρεθείς στη θέση του οδηγού ενός ηλεκτρικού αυτοκινήτου, αμιγώς ηλεκτρικού ή plug-in υβριδικού, που χρειάζεται φόρτιση, πρέπει να απευθυνθείς, να γίνεις συνδρομητής σε αντίστοιχα δίκτυα παρόχων που έχουν φορτιστές παντού. Με αυτόν τον τρόπο, εσύ θα έχεις το κεφάλι σου ήσυχο ότι θα φορτίσεις το αυτοκίνητό σου και θα έχεις και την πρόσβαση σε αυτούς να πληρώσεις, να φορτίσεις, να ξεκινήσεις και να σταματήσεις την συνεδρία. Το πρόβλημα ξεκινάει όταν αυτοί οι πάροχοι είναι περισσότεροι από 2 ή 3. Και σήμερα στην Ελλάδα, επειδή προφανώς η αγορά είναι ανοιχτή, και όχι μόνο στην Ελλάδα, αλλά και σε όλη την Ευρώπη, ένας οδηγός καλείται να έχει παραπάνω από 5, 7, στην Ιταλία 14-15 εφαρμογές στο κινητό του και να ανοίγει μία-μία τις εφαρμογές για να βρει τον πλησιέστερο σταθμό. Πράγμα το οποίο δεν χωρούσε μέσα στο κεφάλι μου όταν το είδα να συμβαίνει. Άρα όλα μαζί σε ένα. Όλα μαζί σε ένα, σε όλη την Ευρώπη, με μία εφαρμογή, με έναν τρόπο πληρωμής. Παρ' όλα αυτά, το ταξίδι της Carge ως αυτόνομη εταιρεία κράτησε λίγο, έτσι δεν είναι? Πράγματι. Η αλήθεια είναι ότι δεν περιμέναμε χρονικά. Ένα λεπτό. Κράτησε λίγο, να πούμε και στον κόσμο γιατί κράτησε λίγο, γιατί εσείς είσαστε και το πετυχημένο αυτό που όλοι τα startups θέλουν, την εξαγορά. Σωστά. Δεν περιμέναμε χρονικά να έρθει τόσο γρήγορα το exit και ούτε το επιδιώξαμε, αλλά ξέρεις, αφήσαμε να έρθει μόνο του και ομαλά όλο αυτό.
Στην πραγματικότητα, ενώ παράλληλα μιλούσαμε με funds για τον επόμενο γύρο χρηματοδότησης, υπήρχε μια παράλληλη συζήτηση με τον Όμιλο ΔΕΗ, όπου πρακτικά θέλαμε να ενταχθούν μέσα στην εφαρμογή μας, το δίκτυο φορτιστών τους, έτσι ώστε να ανοίξουμε και την Ελλάδα σαν market, διότι τότε είχαμε ανοίξει μόνο τις χώρες του εξωτερικού. Η συζήτηση αυτή εξελίχθηκε σε πιθανή στρατηγική επένδυση στην CARDS και η στρατηγική επένδυση εξελίχθηκε και έφτασε σε ένα σημείο πρότασης εξαγοράς. Οπότε αυτή η πρόταση εξαγοράς, βάζοντας την κάτω, κοιτώντας τα νούμερα και αφήνοντας πίσω τον εγωισμό τον δικό μας σαν founders, καταλήξαμε στο ότι κάνει χαρούμενους τους επενδυτές που είχαν βάλει ήδη χρήματα, την ομάδα και στο τέλος και εμάς. Και βέβαια για να εξηγήσουμε και στον κόσμο, αυτό ήταν στο τέλος της ημέρας καλό για όλα τα εμπλεκόμενα μέρη, ενώ και για τον Όμιλο ΔΕΗ. Με την έννοια ότι εξαγοράζοντας εσάς, πήρε μια υπηρεσία άμεσα, γρήγορα, από την πρώτη στιγμή, που για να τη χτίσει ήθελε πάρα πολλά χρήματα, έτσι δεν είναι? Είναι αλήθεια. Στην πραγματικότητα σήμερα συντηρούμε και φοράμε, αν το θέλεις, δύο καπέλα. Αυτό της CARDS στο εξωτερικό, της εφαρμογής CARDS στο εξωτερικό, όπου απευθύνεται, όπως είπαμε, στους τελικούς χρήστες, και αυτό της ανάπτυξης και παρουσίασης, συντήρησης και βελτίωσης νέων υπηρεσιών ηλεκτροκίνησης προς τη μαμά εταιρεία. Οπότε, αν το θέλεις, έχουμε και ένα ρόλο Software and Innovation House εσωτερικά. Εγώ να ξέρεις πάντως τη ΔΕΗ, παρόλο που είναι μια παραδοσιακή παλιά εταιρεία ελληνική κτλ., που τη βλέπουμε ακόμα στις ασπρόμαυρες ελληνικές ταινίες, τη θεωρώ μια πολύ σύγχρονη και μια εταιρεία η οποία θα λέγω ότι κινείται στα όρια του startup οικοσυστήματος. Θες να μας πεις λίγο την εμπειρία της συνεργασίας με τον Όμιλο ΔΕΗ? Ένας από τους λόγους που αποφασίσαμε να προχωρήσουμε σε αυτή τη συνεργασία ήταν ακριβώς το γεγονός ότι η ΔΕΗ άλλαξε χαρακτήρα, άλλαξε διοίκηση ριζικά και έβγαλε προς τα έξω ένα προφίλ εξωστρεφές που απευθύνεται σε πολλούς διαφορετικούς τομείς, που μας έκανε να έρθουμε πιο κοντά και να ενωθούν οι τρόποι σκέψης αφενός ενός τεράστιου enterprise και αφετέρου μιας μικρής φρέσκιας startup που θέλει να κάνει νέα πράγματα και να καινοτομεί. Εκεί κάπου ενωθήκαμε και νομίζω ότι αυτή είναι και η, αν το θέλεις, μαγική συνταγή και η άνεση και η ελευθερία που μας δίνει αυτή τη στιγμή ο Όμιλος, δίνοντας ένα security σε εμάς να είμαστε καλυμμένοι οικονομικά και να μπορούμε να μεγαλώνουμε, αλλά παράλληλα να είμαστε ελεύθεροι και να σκεφτόμαστε και να αναπτύσσουμε λύσεις. Άρα λειτουργείτε ως startup μέσα σε ένα πολύ μεγάλο οργανισμό. Ακριβώς, και είμαι χαρούμενος που αυτό διατηρείται και ένα χρόνο αργότερα μετά τη συνεργασία. Εμείς τώρα περιγράψαμε έναν κύκλο που ήταν ο κύκλος του success story. Αρχή, τέλος, εξαγορές, όλα super. Ναι. Αναποδιές υπήρχαν σε αυτό το μικρό ταξίδι? Δεν νομίζω ότι υπάρχει startup που δεν είχε αναποδιές. Στη λέξη αναποδιά, εγώ δεν μπορώ να σκεφτώ κάτι άλλο πέρα από ένα cyber attack που δεχθήκαμε, το cyber attack που δεχθήκαμε. Το οποίο ήταν κομβικό βέβαια, έτσι. Στην πολύ αρχή μας, ναι. Στην πραγματικότητα, κάποιοι προσπάθησαν είτε να δοκιμάσουν τις ικανότητές τους σε ένα μικρό πειραματόζωο για να το κάνουν σε ένα μεγαλύτερο, ή να λερώσουν την εικόνα, να δημιουργήσουν μια κακή εικόνα για ένα νέο startup που απειλεί μια αγορά ή μια άλλη μεγαλύτερη. Αυτό ήταν κομβικό σημείο σε εσάς όμως. Ήταν κομβικότατο, μας έκανε καλύτερους ανθρώπους, γιατί αναπτύξαμε ικανότητες που σε επίπεδο διαχείρισης κρίσης νομίζω ότι δεν μπορώ να σου περιγράψω το πώς υπήρχαν. Νομίζω ότι όλοι καταλάβαμε τι θες να πεις. Πήρα και την απόφαση να το αφήσω κάπως πίσω, τελειώνοντας και μάλιστα ένα e-book πρόσφατα, όπου περιγράφω ανάσα το τι είχε συμβεί και πώς το διαχειριστήκαμε. Τέλειο. Θέλω να εκμεταλλευτώ την παρουσία σε εδώ πριν κλείσουμε αυτή την πολύ όμορφη συζήτηση, να μας πεις λίγο, αν μπορείς, έτσι, να το ερμηνεύσεις, να δούμε λίγο το μέλλον της ηλεκτροκίνησης, τόσο στην Ελλάδα όσο και στην Ευρώπη. Κοίτα, στην πραγματικότητα έχουμε ξεπεράσει ένα πολύ μεγάλο πρόβλημα, αφενός από την πλευρά των νέων οδηγών που ήθελαν να μεταβούν στην ηλεκτροκίνηση, το οποίο ήταν το θέμα της επάρκειας φορτιστών. Πού θα βρω να φορτίσω. Αυτό πλέον έχει λυθεί.
ακόμα και στην νοτιοανατολική Ευρώπη, που τα πράγματα πριν από 2 ή 3 χρόνια δεν ήταν τόσο αναπτυγμένα, πλέον έχουμε φορτιστές παντού. Το επόμενο challenge είναι αυτοί οι φορτιστές οι οποίοι βρίσκονται εκεί να φορτίζουν πιο γρήγορα. Άρα τίθεται ένα θέμα υποδομών, αναβάθμισης υποδομών, που θα δούμε στο άμεσο μέλλον, όπου ένας μικρός φορτιστής μπορεί να γίνει ταχυφορτιστής ή υπερταχυφορτιστής σε στρατηγικές τοποθεσίες, έτσι ώστε ο οδηγός τελικά να σταματά και να φορτίζει για πολύ πιο μικρό χρονικό διάστημα και γρήγορα. Και να φεύγει στον επόμενο προορισμό. Λευτέρη, ευχαριστούμε πολύ για την παρουσία σου εδώ. Ευχαριστώ και εγώ και καλό ταξίδι εκπομπή σας. Να είστε καλά, ευχαριστούμε.